Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέρατα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε ένα like. Ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού, από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία και φυσικά στην Κύπρο μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη σας, την εκτίμησή σας και την εμπιστοσύνη σας στο πρόσωπό μου. Αγαπημένοι και αγαπημένες, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορώ πάντα να πιάνω όλων τις ενέργειες. Αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Επίλεξε πόρτα και εγώ θα σου πω το μέλλον. Ένα θέμα που το αγαπώ πάρα πολύ. Εννοείται ότι θα δείτε και τις 3 πορτούλες και πριν από κάθε άνοιγμα θα βάζω την αντίστοιχη πορτούλα. Πάμε λοιπόν να τις δούμε, να επιλέξετε και να ξεκινήσουμε. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε την πρώτη πορτούλα, την κόκκινη, για να δούμε τι ωραία πράγματα θα σας φέρει το μέλλον. Τι βλέπουν τα ματάκια μου. Λοιπόν. Κάρτα βάσης εδώ δική σας καρτούλα. Έχουμε μία καρτούλα που είναι λίγο ζόρικη. Δηλαδή τι δείχνει, είναι μία κάρτα κτήσης και κτητικότητας και δηλώνει τα εξής. Ότι μπορεί σαν άνθρωποι να δυσκολεύεστε, να αφήνετε οτιδήποτε θεωρείτε ότι είναι δικό σας. Και αυτό το δικό σας δεν έχει να κάνει μόνο με υλικά αγαθά, αλλά φυσικά έχει να κάνει και με ανθρώπους και με συναισθήματα και καταστάσεις. Αυτό που πρέπει να προσέξετε, αν και εφόσον σας πιάνει αυτή η ενέργεια, είναι το εξής, ότι μπορεί να δημιουργούνται χωρίς λόγο σκηνές υλοτυπίας. Ένα. Και δεύτερον, ότι μπορεί να είστε σε μία σχέση η οποία δεν λειτουργεί επί της ουσίας, αλλά εσείς να μην μπορείτε να φύγετε από αυτή τη σχέση. Τροφή για σκέψη. Λοιπόν, έρχεται εδώ μία πάρα πολύ δυναμική βασίλισσα των ράβδων. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Κρυού. Είναι μία παρουσία που μπαίνει σε ένα χώρο και όλοι θα γυρίσουν να την κοιτάξουν. Και αντίστοιχα για τους κύριους βέβαια της παρέας, έτσι. Έχουμε πει ότι τα ταρό δεν έχουν, οι φιγούρες δεν έχουν φύλο. Είναι βοηθητικές προς εμάς. Άρα λοιπόν, έτσι, ένταση, πάθος, ηγετική μορφή, πρωτοπόρος, της αρέσουν πάρα πολύ καινοτομίες. Αλλάζουμε ενέργειες από εδώ, καμία σχέση. Και το τι βλέπουν τα ματάκια μου πήγαινε σε αυτή την κάρτα εδώ, που είναι η κάρτα της επανασύνδεσης. Βεβαίως, δεν σημαίνει για όλους μία ερωτική επανασύνδεση. Πολλές φορές μπορεί να δηλώνει ότι μπορεί να βρεθείτε με κάποιους φίλους που έχετε καιρό να βρεθείτε, ή με ένα reunion, ή να δείτε τους γονείς σας, που μπορεί να είναι στο χωριό ή να είναι κάπου αλλού. Οτιδήποτε έτσι σας προκαλεί ένα συναίσθημα αυτό της ασφάλειας και της σιγουριάς που νιώθουμε για το οικείο,
η κάρτα αυτή η συγκεκριμένη μπορεί να το αναπαραστήσει τέλεια. Λοιπόν, οκ. Αυτές κάποιες πρώτες πληροφορίες και για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Πιστεύω, έτσι, με τη Βασίλισσα Μπαστούνη, ότι μία επιτυχία μεγάλη, πολύ μεγάλη μπορεί να έχετε στα επαγγελματικά σας. Αυτή την αίσθηση έχω. Για να δούμε τώρα. Μάλιστα. Λοιπόν, εντάξει, ερημίτης. Δική μου αγαπημένη κάρτα, δική σας μπορεί να μην είναι καθόλου. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο της Παρθένου. Από εκεί και πέρα, στην απομόνωση αναζητά την αλήθεια. Είναι ένας από τους 2 δασκάλους που έχουμε στην Ταρό και φέρνει σοφία. Αλλά η σοφία ούτε διδάσκεται, ούτε μεταβιβάζεται. Έρχεται στον καθέναν μας την κατάλληλη στιγμή, όταν είναι έτοιμος δηλαδή. Βεβαίως για κάποιους από εσάς μπορεί να σημαίνει ότι νιώθετε μόνοι. Η κάρτα πάντα συμβουλεύει να κάνουμε μία εσωτερική διαδρομή για να ξαναανακαλύπτουμε τη δύναμη μέσα μας και το φως της ψυχής μας που δεν σβήνει ποτέ. Ακριβώς όπως και το φανάρι του ερημίτη που είναι πάντα αναμένο. Για να δούμε τι άλλα θα δούμε. Παιδιά, απίστευτο, δεύτερη φορά ανοίξαμε πάλι τον ερημίτη, φοβερό, Οκ. Λοιπόν, μία πολύ μεγάλη επιτυχία έρχεται στη ζωή σας, σας το λέω δεύτερη φορά, έτσι, γιατί σας είπα ότι με τη Βασίλισσα Μπαστούνη θεωρώ ότι κάτι πολύ καλό στα επαγγελματικά σας. Εδώ έχουμε μία κάρτα θεμελίωσης που μπορεί να δηλώνει μία καινούρια καριέρα, αλλαγή δουλειάς ή μία καινούρια σχέση. Όλα αυτά δεν έρχονται ουρανοκατέβατα, είναι με το δικό σας κόπο, με τη δική σας προσπάθεια. Μέσα λοιπόν από αυτή την προσπάθεια που μπορεί να κάνετε προκειμένου να πετύχετε κάτι στην καριέρα σας, όντως μπορεί να νιώθετε μοναξιά. Και μπορεί πολλές φορές να έχετε νιώσει σαν να είστε υπό πολιορκία. Η συμβουλή είναι να πηγαίνετε με αργά, σταθερά βήματα, να αποκτήσετε όση περισσότερη γνώση μπορείτε πάνω στο αντικείμενό σας και να έχετε ρεαλιστικά σχέδια. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Τέλεια, τέλεια το αστέρι. Πιστεύω ότι πραγματικά έτσι θα πετύχετε έναν μεγάλο στόχο. Βεβαίως προβληματίζεστε εδώ, είναι ξεκάθαρο, είναι σαν να ανοίγονται 2 δρόμοι μπροστά σας. Όμως, όποιον και αν διαλέξετε, φαίνεται ότι θα έχετε πολύ μεγάλη επιτυχία. Θα είστε πολύ καλύτερα και στα οικονομικά σας. Τώρα, όσον αφορά αυτό που είπα, όποιον δρόμο και αν διαλέξετε. Είπαμε, εδώ, θα πατάτε στα πόδια σας, τα σχέδιά σας θα είναι πάντα ρεαλιστικά. Θα μπορούν δηλαδή να πραγματοποιηθούν, έτσι. Οπότε, και όταν θα σας παρουσιαστεί το δίλημμα ή οι 2 επιλογές, θα βάλετε μπροστά τη λογική και το ένστικτο, Αν κάτι σας λέει όχι, μέσα σας, ακούστε το, εννοείτε, αλλά και τη λογική σας μαζί. Και θα πάτε πάρα πολύ καλά, το πιστεύω, έχετε πολύ ωραίες κάρτες για τα επαγγελματικά σας. Αυτοκράτορας, άλλη μία
κάρτα που έρχεται να επιβεβαιώσει αυτή την αίσθηση που έχω από το άνοιγμά σας. Ο Αυτοκράτορας, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας, με το ζώδιο του Κρυού, όπως και η Βασίλισσα των Ράβδων που είδαμε, λογική έχουμε πάλι μπροστά. Στρατιωτικές αρετές έχουμε, πειθαρχία. Σας λέει να έχετε αυτοπεποίθηση, να μην διστάζετε να διεκδικείτε ό,τι σας ανήκει ή ό,τι εσείς επιθυμείτε, βάζοντας πάντα μπροστά τη λογική, τάξη, στόχους. Τέτοια θέλει ο Αυτοκράτορας. Και μία πολύ μεγάλη επιτυχία έρχεται. Δεν ξέρω αν κάποιοι σκέφτεστε ένα ταξίδι ή να μεταναστεύσετε ακόμη και στο εξωτερικό. Εδώ βέβαια φαίνεται ότι δυσκολεύεστε στις αλλαγές. Εντάξει, σε αυτό είναι ένα εντελώς δικό σας κομμάτι, που δεν μπορεί κανείς άλλος πέραν από εσάς έτσι να το ρυθμίσει. Δική σας πάντα η απόφαση. Λοιπόν, τέλεια, τι ωραίο κλείσιμο, ρε παιδιά, τι ωραίο κλείσιμο. Λοιπόν, ήρθε στην παρέα μας να προσθεθεί άλλο ένα ζώδιο, αυτό του Ζυγού, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι ήρθε η δικαιοσύνη ως καταληκτική κάρτα στο άνοιγμά σας. Όσοι λοιπόν έχετε αδικηθεί, όσοι κάνετε έναν πολύ μεγάλο αγώνα για να πετύχετε κάτι στη ζωή σας, έρχεται η δικαιοσύνη για να σας δικαιώσει. Και φυσικά εννοείται, σας το εύχομαι ολόψυχα. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Για μένα, έτσι το λέω και πάλι, θεωρώ ότι έρχεται στη ζωή σας μία πολύ μεγάλη επιτυχία στα επαγγελματικά σας. Αμήν γέννητο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε τη δεύτερη πορτούλα μας, τη ροζ, πάμε να δούμε τι έρχεται στο μέλλον για εσάς. Κάρτα βάσης, αγαπημένη κάρτα εδώ, πολύ αγαπημένη, ο τρελός. Κάποιοι λοιπόν, όσοι το επιθυμείτε, εγώ το εύχομαι σε όλους, επιθυμείτε, εσείς το επιθυμείτε, έτσι, ένα καινούριο ξεκίνημα. Και μπορεί να το παλεύετε και μπορεί να το προσπαθείτε και πάρα πολύ καλά κάνετε βεβαίως και εύχομαι να δούμε ότι όντως θα έρθει αυτό το καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας. Λοιπόν, εδώ μου είστε πληγωμένοι, πολύ πληγωμένοι, πολύ απογοητευμένοι, νιώθετε προδομένοι, εξαπατημένοι, πισόπλατα μαχαιρώματα, όλα αυτά τα υπέροχα. Όμως είναι δεκάρι και ο κύκλος του πόνου θα κλείσει, γιατί ούτως ή άλλως από εδώ δεν έχει πιο κάτω. Από εδώ έχει μόνο, πατάω στα πόδια μου γερά και σηκώνομαι πάνω. Και συνεχίζω πολύ πιο δυνατή, πολύ πιο δυνατός. Διλήμματα έχουμε εδώ, ηθικά διλήμματα, επιλογές, σύγκρουση μεταξύ πάθους και συνείδησης, μία δυσκολία έτσι, που ακόμα και αν δεν είναι σύγκρουση μεταξύ πάθους και συνείδησης, σίγουρα είναι μία επιλογή την οποία πρέπει να κάνετε. Η μόνη συμβουλή που μπορώ να σας δώσω είναι να ακολουθήσετε το δρόμο της καρδιάς σας. Αυτό. Λοιπόν, για να δούμε τι εξελίξεις θα έχουμε.
Όπα, ζόρια. Λοιπόν, έχουμε το διάβολο. Ο διάβολος είναι μία από τις πιο ζώρικες κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό, δεν θα σας πω ψέματα. Βέβαια, λέει κάτι πάρα πολύ σημαντικό στην ερμηνεία της κάρτας, ότι επειδή η κάρτα ούτως ή άλλως αναφέρεται σε κάθε λογής εξαρτήσεις, ακόμα και την εργασιομανία, έτσι, και αυτό, η εργασία μπορεί να είναι μίας μορφής εξάρτηση, καθώς όλα τα υπόλοιπα που ξέρουμε. Και επίσης λέει ότι πολλές φορές αναφέρεται σε καταστάσεις εγκλωβισμού, που κάποιος νιώθει ότι δεν μπορεί να ξεφύγει. Ακόμα και αν του παρουσιαστεί μία ευκαιρία, μπορεί να την απορρίψει, γιατί θεωρεί ότι όχι, εγώ δεν μπορώ να φύγω. Αυτή η αίσθηση, λέει η κάρτα, δεν είναι αληθινή, είναι ψευδής. Μπορείτε να ξεφύγετε όσοι είστε σε μία εγκλωβιστική κατάσταση. Και νομίζω αυτό είναι ένα πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ δυνατό μήνυμα. Κάποιοι άλλοι είναι πιθανόν να έχετε να αντιμετωπίσετε μία πολύ μεγάλη πρόκληση και να δώσετε και μία μάχη. Εάν είστε σωστά προετοιμασμένοι, είναι σίγουρο ότι θα την κερδίσετε. Σε καμία περίπτωση μην αφήσετε μπροστά το συναίσθημα. Αυτός που διατηρεί την ψυχραιμία του και βάζει μπροστά τη λογική, είναι σίγουρο ότι κάνει τις καλύτερες κινήσεις. Πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Wow, τι έγινε εδώ, παιδιά? Μου μαζέψατε όλους τους βασιλιάδες? Πω. Λοιπόν, έχουμε και βασιλιά μπαστούνι, έχουμε και βασιλιά κούπα. Σκορπιός, Λέων. Λοιπόν, οκ. Δύο άντρες λέτε να μονομαχήσουν για εσάς. Τι γίνεται εδώ, παιδιά? Ένας χαμός γίνεται. Λοιπόν, είναι τα δύο αντίθετα. Είναι το συναίσθημα και το πάθος. Μπορεί να αναφέρεται και σε εσάς, βέβαια, έτσι. Μπορεί μέσα σας να υπάρχει αυτή η διαμάχη, όπως τα είπαμε πριν από λίγο. Και βέβαια βλέπω επίσης εδώ ότι θέλετε να δικαιωθείτε. Και σας το εύχομαι ολόψυχα να δικαιωθείτε. Να είστε πάρα πολύ προσεκτικές. Τι μοιράζεστε, με ποιον το μοιράζεστε, γιατί ιδιαιτέρως αν έχετε επαγγελματικά σχέδια, γιατί μπορεί αυτά να διαρρεύσουν, έτσι. Γιατί έχω μία κάρτα που καθόλου δεν μου αρέσει, δύο κάρτες που καθόλου δεν μου αρέσουν, που έχουν να κάνουν με κουτσομπολιό, που έχουν να κάνουν με κλοπή, με απιστία, με εξαπάτηση, όλα αυτά. Οπότε θέλω πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Παρακαλώ πολύ. Παιδιά, εγώ προσπάθησα να το πάρω από το αισθηματικό, έτσι, δηλαδή εκεί είπα ότι που έχουμε τους δύο βασιλιάδες, αν θα μονομαχήσουν για εσάς, αλλά φαίνεται ότι καλά κρατεί το αισθηματικό, έτσι. Αλλά υπάρχει και ένα αδιέξοδο εδώ, Λοιπόν, και αν έχετε κάποιον άνθρωπο, έτσι, που είναι μεγαλύτερης ηλικίας, που εμπιστεύεστε τη γνώμη του, που έχει μια εμπειρία ζωής, μια σοφία, καλό είναι να συμβουλευτείτε, αν είστε πραγματικά έτσι σε ένα δίλημμα, σε ένα λαβύρινθο και δεν μπορείτε να βρείτε τη διέξοδο, προβληματίζεστε, δυσκολεύεστε, ακόμα και αν είστε ανάμεσα σε δύο ανθρώπους και δεν ξέρετε ποιον να επιλέξετε, πάρτε μια γνώμη εδώ, δεν είναι κακό. Φυσικά εννοείται, είπαμε κάποιον άνθρωπο τον οποίον εμπιστεύεστε, έτσι. Έχει αποδείξει ότι είναι και έμπιστος, αλλά και σοφός ή σοφή.
Λοιπόν, μία καταπληκτική κάρτα για τα εργασιακά σας εδώ. Πάρα πολύ θετική κάρτα, πάρα πολύ θετική. Λοιπόν, και κοιτάξτε τώρα τη διαφορά να σας δείξω με την κλασική ταρό. Στην κλασική ταρό αυτός ο κύριος εδώ πέρα δουλεύει, σκαλίζει εδώ, φτιάχνει το άγαλμα. Εδώ βλέπετε ότι ωραία έχει φορέσει τα καλά του και θαυμάζει τα έργα του. Έρχεται λοιπόν μία αναγνώριση στα επαγγελματικά σας. Είναι πάρα πολύ θετική κάρτα για τα επαγγελματικά. Πάρα πολύ. Λοιπόν, εδώ έχουμε το άρμα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του καρκίνου. Και εδώ έχουμε και το ζώδιο του εγώ καιρο, δεν θυμάμαι αν το είπα. Λοιπόν, η κάρτα σας στέλνει το μήνυμα ότι μπορείτε να πετύχετε τα πάντα αρκεί να έχετε στρατιωτικές αρετές. Πειθαρχία, αυτοπεποίθηση, προσήλωση, απόλυτη προσήλωση στον στόχο σας. Τίποτα δεν πρέπει να σας αποσπά από το στόχο σας. Κοιτάξτε εδώ, πάλι στη συγκεκριμένη ταρό. Γυρίζει, επιστρέφει ο Γεωργός, αλλά έχει μαζέψει κάτι. Γιατί στην κλασική ταρό κάθεται και περιμένει ο καημένος, δεν ξέρει τι θα γίνει. Φυσικά η κάρτα, επειδή ανήκει στα πεντάκτηνα, δείχνει άργιες εξελίξεις. Και υπομονή, επιμονή και όλα αυτά. Όμως από εκεί και πέρα, από τη στιγμή που έχουμε αυτόν εδώ τον συμβολισμό, αυτήν την απεικόνηση και με τις υπόλοιπες κάρτες, τις δύο που έχω ανοίξει εδώ, θεωρώ ότι πραγματικά έρχεται μία ανταμοιβή στα επαγγελματικά σας, κάτι πάρα πολύ θετικό, πολύ θετικό. Ίσως πρέπει να περιμένετε λίγο ακόμα, έτσι, μια και έχουμε την τελική κάρτα εδώ που είναι πεντάκτηνα, που είναι το πρώτο μήνυμα που στέλνει αυτή η κάρτα, πρέπει να περιμένεις λίγο ακόμα, λέει. Λοιπόν, όμως από εκεί και πέρα θεωρώ ότι ναι, θα έρθει αυτή η επιτυχία. Θα έρθει αυτή η αλλαγή, η αναγνώριση. Και γενικά έχετε πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, πολύ δυνατές κάρτες, θετικές. Οκ, είπαμε, εδώ ο διάβολος είναι μια κάπως δύσκολη καρτούλα, όμως, όπως σας είπα, μπορεί να δηλώνει μια μάχη που θα δώσετε. Μήπως δεν δίνουμε κάθε μέρα μάχες? Μπορεί να δηλώνει ότι κάποιοι μπορεί να είστε εγκλωβισμένοι σε μια κατάσταση και να νομίζετε ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε. Και έρχεται να σας φέρει αυτό το μήνυμα. Ναι, μια χαρά μπορείς να ξεφύγεις. Αλλά σε κάθε περίπτωση, επίσης εδώ είπαμε, έχουμε μαζεμένους βασιλιάδες. Δεν είναι και λίγο που είναι βασιλιάδες, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Από εκεί και πέρα όμως, είπαμε, θεωρώ το πιο σημαντικό που έρχεται στη ζωή σας είναι μια μεγάλη επαγγελματική επιτυχία και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε την τρίτη μας πορτούλα, τη μοβ, που είναι και ένα ωραίο μοβ ανοιχτό προς το λιλά, για πάμε να δούμε τι έρχεται στο μέλλον. Wow, τι κάρτα βάσης είναι αυτή, τι τέλεια κάρτα βάσης έχετε, 10 πεντάκτηνο. Μια κάρτα που φέρνει πλούτο, που φέρνει περιουσία, οικογενειακές επιχειρήσεις, τα πάντα όλα. Ο άρχοντας του πλούτου είναι αυτή η κάρτα. Καταπληκτικό, καταπληκτικό. Βέβαια, είναι κάρτα βάσης. Και αυτό τι σημαίνει? Η κάρτα βάσης είναι πάντοτε μία καρτούλα δική σας. Δηλαδή, δηλώνει το λόγο που μπορεί να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, έτσι, ή το πώς αισθάνεστε κλπ. Σε κάθε περίπτωση, εδώ κάτι γίνεται όμως, κάτι γίνεται. Πάρα πολύ καλό. Εύχομαι και ελπίζω να επιβεβαιωθεί αυτό και στο άνοιγμά μας. Πάμε να δούμε παρακάτω.
Πρέπει να κάνετε όμως υπομονή. Γιατί έχουμε εδώ τον υπότι πεντάκτηνο, μπορεί κάτι να περιμένετε, μπορεί ακίνητη περιουσία, μπορεί κάτι, έτσι. Και έρχεται εδώ η κάρτα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου, ο υπότης πεντάκτηνο, ο οποίος είναι ο πιο αργός από όλους τους υπότες. Άρα, δεν θα τρέξουν τα πράγματα, όμως είναι ο πιο αξιόπιστος από όλους τους υπότες. Γιατί ακριβώς ποτέ δεν βιάζεται. Οι κινήσεις του είναι προσεκτικές, είναι μελετημένες και γι' αυτό πετυχαίνει και τους στόχους του. Λοιπόν, εδώ έχουμε το διάβολο. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώ καιρο. Μπορεί να δηλώνει η κάρτα ότι μπορεί να νιώθετε έτσι ότι είστε εγκλωβισμένοι σε μια κατάσταση η οποία δεν κινείται. Είναι πάρα πολύ αργές οι εξελίξεις και εσείς να νιώθετε εγκλωβισμό. Μπορεί να αντιμετωπίζετε μια πρόκληση, να δώσετε μια μάχη. Μπορείτε να κερδίσετε. Αυτό να θυμάστε. Αρκεί να βάλετε μπροστά τη λογική σας. Γιατί αυτό θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Αφού σας το λέω, δεν με πιστεύετε? Λοιπόν, Αυτοκράτορας, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού. Μία κάρτα που έρχεται να σας πει ότι ό,τι θέλετε μπορείτε να το πετύχετε. Αρκεί να υιοθετήσετε στρατιωτικές αρετές και βεβαίως μπροστά η λογική και πίσω το συναίσθημα. Ο Αυτοκράτορας έρχεται να σας πει ότι πρέπει να έχετε αυτοπεποίθηση. Πρέπει να έχετε πειθαρχία και οτιδήποτε στόχους, συγκεκριμένους στόχους. Σε κάθε περίπτωση είναι μία κάρτα πολύ μεγάλης δύναμης η οποία μπορεί να σας οδηγήσει στην επιτυχία. Πάμε να δούμε παρακάτω. Λοιπόν, Βασιλιάς των Ράβδων, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Κάτι έχει να κάνει με τα εργασιακά σας, ένα καινούριο ξεκίνημα, πολύ ωραίο ξεκίνημα έρχεται. Λοιπόν, και ένα καινούριο ξεκίνημα στα εργασιακά σας, με πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, ενθουσιασμός, πάθος, δημιουργικότητα, πολύ ωραίες ενέργειες. Και να σας δώσω άλλη μια σημαντική για κάποιους φαντάζομαι πληροφορία, με κάποιον άνθρωπο που μπορεί να έχετε παρεξηγηθεί, βλέπω ότι θα αποκατασταθεί η σχέση σας. Δεν είναι κατά ανάγκη ερωτικό, έτσι. Μπορεί να έχετε τσακωθεί με τη μαμά σας, με την αδερφή σας, με μια φίλη σας. Ειδήσεις θα έχετε ή μήνυμα κάτι πολύ σύντομα. Όπα και τα ερωτικούλια. Όπα εδώ και οι αγάπες οι μεγάλες έρχονται. Όμως θέλει προσοχή, παιδιά. Δεν ξέρω τι είναι αυτό που έρχεται στα αισθηματικά, αλλά θέλει προσοχή. Γιατί μπορεί, εδώ μας λένε τα ζάρια, από την κυρία Λένορμαν να είναι και ένα μεγάλο ρίσκο. Άρα μεγάλη προσοχή παρακαλώ. Θα δούμε, πιστεύω, θα έχουμε και άλλες πληροφορίες. Μάλιστα. Λοιπόν,
Υπότης πεντάκτηνο, πάλι. Αστρολογική αντιστοιχεία, είπαμε με το ζώδιο της Παρθένου. Ωραία. Λοιπόν, ήθελα να το σκεφτόμουν πάρα πολύ έντονα το θέμα της υπομονής, διότι στα επαγγελματικά σας τώρα είμαστε. Λοιπόν, γιατί ο βασιλιάς των Ράβδων, ο οποίος φυσικά και έχει μια τεράστια επιτυχία, δεν το συζητώ, έχει υπομονή. Δεν κάνει ποτέ βιαστικές κινήσεις. Πάντα επενδύει την ενέργειά του εκεί που ξέρει ότι θα έχει το σωστό αποτέλεσμα. Και η κάρτα που ακολουθεί είναι πεντάκτηνα για τα εργασιακά, που δηλώνει το ακόμα υπάρχει δουλειά μπροστά, έτσι. Μπορεί να είστε στη φάση που καταστρώνετε σχέδια και όλο αυτό φυσικά εννοείται ότι πάντα φέρνει ενθουσιασμό. Αλλά οι εξελίξεις δεν θα είναι γρήγορες, μας επιβεβαιώνεται άλλη μια φορά εδώ με τον υπότι πεντάκτηνο και όμως μία κάρτα θεμελίωσης, μία από τις καλύτερες κάρτες που έχουμε στην Ταρό. Όλα αυτά τα όμορφα που έρχονται στη ζωή σας είναι αποτέλεσμα του δικού σας κόπου, της δικής σας προσπάθειας. Αλλά έρχονται και η κάρτα σας καλεί να γιορτάσετε, να νιώσετε περήφανοι για τον εαυτό σας, για όλα όσα έχετε πετύχει. Λοιπόν, ένας προβληματισμός υπάρχει, μπορεί να κληθείτε να κάνετε κάποια αλλαγή και αυτό μπορεί να σας δυσκολέψει. Είναι πολύ λογικό γιατί, όπως το έχω πει χιλιάδες φορές, οι άνθρωποι δυσκολευόμαστε πάρα πολύ μπροστά στις αλλαγές. Όμως, αν θέλουμε να προχωράμε μπροστά στη ζωή μας, πρέπει να τις αποδεχόμαστε τις αλλαγές. Δεν γίνεται διαφορετικά. Είναι μέρος της ζωής μας οι αλλαγές και μέρος του κόσμου που ζούμε. Ο ίδιος είναι ο κόσμος σήμερα, ο ίδιος ήταν πριν από 20 χρόνια, πριν από 30, πριν από 100. Όχι βέβαια, καμία σχέση. Λοιπόν, εδώ, βλέπετε δεύτερη φορά, αυτό που σας είπα ότι μία σχέση μπορεί έτσι να αποκατασταθεί με τη συγκεκριμένη καρτούλα βέβαια, μάλλον στη συγκεκριμένη ταρό. Δεν έχω ξεκάθαρα μηνύματα για το ερωτικό, για να σας πω την αλήθεια. Πέραν αυτό που σας είπα, έτσι, της αποκατάστασης, μπορεί, δεν είναι, θα το βρω. Δεν είναι επανασύνδεση, το βρήκα. Λοιπόν, είναι ότι εκεί που δεν μιλάμε τώρα. Παιδιά, τι ωραία, πόσο χαίρομαι που κλείνουμε με αυτή την κάρτα της δικαιοσύνης. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού, αλλά ξεκάθαρα το μήνυμά σας είναι ότι θα δικαιωθείτε. Τώρα, εγώ περισσότερο, έτσι, οι περισσότερες κάρτες που έχω είναι, έτσι πιστεύω τουλάχιστον, για τα επαγγελματικά σας. Όσον αφορά τα αισθηματικά, ότι δηλαδή στα επαγγελματικά θα έχετε μια πολύ μεγάλη επιτυχία. Είναι ξεκάθαρο και με τον αυτοκράτορα που ανοίξαμε. Έτσι, ξεκάθαρο. Αδιαπραγμάτευτο. Είπαμε, στρατιωτικές αρετές, πειθαρχία, αυτοπεποίθηση, σχεδιασμός, οργάνωση. Αλλά πιστεύω ότι εκτός από τα επαγγελματικά, δεν ξέρω αν, ξαναλέω, θα είναι επανασύνδεση, αλλά πιστεύω ότι με κάποιον άνθρωπο που αυτή τη στιγμή μπορεί να μην λέτε ούτε καλημέρα, να αρχίσετε να λέτε μία καλημέρα. Και αυτό είναι ένα πρώτο βήμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, ολόψυχα σας εύχομαι την τεράστια επαγγελματική επιτυχία και ό,τι άλλο όμορφο στη ζωή σας με το καλό να ορίσει. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.